Έτσι είναι, έχω κοντά μου τον ισχυρό άνδρα του Ολυμπιακού. Δεν πιστεύω να είχατε κανονίσει για τίποτα Μεγάλη Πέμπτη. 2 Μαΐου ο Ολυμπιακός θα παίξει για πρώτη φορά στην ιστορία του σε ημιτελικό Ευρωπαϊκής Διοργάνωσης. Είναι μια πολύ μεγάλη βραδιά. Σπάσαμε ένα ρεκόρ μέσα στην πόλη. Εμάς μας αρέσει ο ανήφορος και ειδικά εδώ μέσα, σε αυτό το γήπεδο, με αυτή την ατμόσφαιρα που ήταν κάτι πρωτόγνωρο και δείξαμε όλοι μαζί ενωμένοι τι σημαίνει η ψυχή του θρύλου, του πρωταθλητή, του Ολυμπιακού. Και όπως είπα και στα παιδιά μέσα, είμαι σίγουρος ότι αυτή η ομάδα μπορεί να πάει ακόμα ψηλότερα. Θεωρώ το έχουν πιστέψει και περιμένουμε να ζήσουμε ακόμα μεγαλύτερες στιγμές. Αλλά ήταν μια πολύ ωραία βραδιά και θα συνοδεύει και τις γενιές που έρχονται. Λέτε για χρόνια, το συνεχίζουμε να ονειρευόμαστε. Ήρθε η ώρα να εκπληρωθούν τα όνειρα. Συνεχίζουμε να ονειρευόμαστε. Ήδη έχουν εκπληρωθεί ορισμένα όνειρα που στο παρελθόν μπορεί να φαντάζονταν κάποιος ότι ήταν δύσκολο. Αλλά είδατε πως ξεκινήσαμε, διορθωτικές αλλαγές, όλοι μαζί ενωμένοι και βλέπετε τα αποτελέσματα. Αλλά σας λέω και πάλι, είναι μια μεγάλη βραδιά εδώ μέσα. Έχει μεγάλη σημασία αυτό που λέω και όπως σας είπα, μας αρέσει ο ανήφορος και ειδικά εδώ μέσα. Είναι 2 μάτς ακόμα, ο τελικός είναι στην Αθήνα, δεν μπορεί να μην το σκέφτεστε. Αυτό που σκέφτομαι είναι να κερδίσουμε τα επόμενα παιχνίδια και να προχωρήσουμε και στην Ελλάδα και στην Ευρώπη. Μια τελευταία ερώτηση. Πριν από 2 μήνες και κάτι, όταν συμφωνούσατε με τον κύριο Μεντιλίμπρα να λάβει την ομάδα, περιμένατε αυτό που συμβαίνει αυτή τη στιγμή? Ξέρετε, το είπα και στα αποδυτήρια μέσα στα παιδιά. Με τον κύριο Μεντιλίμπρα, αυτό που μου έχει κάνει εντύπωση είναι ότι και ρισκάρει και του αρέσουν τα δύσκολα. Είδατε πως ξεκίνησε η ομάδα την αρχική εντεκάδα σήμερα, φουλ επίθεση, και τι ήρθαμε εδώ να κερδίσουμε. Δεν ήρθαμε να κρατήσουμε μια ισοπαλία αλλά τέλος πάντων του αρέσει να ρισκάρει, του αρέσει ο ανήφορος και εγώ τον κύριο Μεντιλίμπρα συμφώνησα να ανανεώσει το βράδυ που χάσαμε 1-4 στο Καραϊσκάκι. Αυτό σημαίνει ότι δεν είμαστε ούτε για τα πανηγύρια ούτε για τα εύκολα, είμαστε για τα δύσκολα και αυτός είναι και ο κατάλληλος άνθρωπος στην κατάλληλη θέση. Ευχαριστώ πολύ, συγχαρητήρια και πάλι. Να είστε καλά. Αυτός ήταν λοιπόν και ο πρόεδρος του Ολυμπιακού, ο κύριος Βαγγέλης Μαρινάκης. Είναι πολύ μεγάλες στιγμές που ζει ο οργανισμός του Ολυμπιακού. Δεν ξέρω αν έχουμε ακόμα και τον Γιώργο Θαναηλάκη στην παρέα μας. Είναι πολύ μεγάλες οι στιγμές που ζει το ελληνικό